Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά, σε όλα τα φιλαράκια. Αχ, καλά μου παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Να και τα χεράκια μου, τα βλέπετε? Λοιπόν, σήμερα έχουμε νέα πλάνα, νέα γυρίσματα εδώ στο στούντιο, ποιο στούντιο, στο σπίτι. Αχ, και δεν θα δείτε τα μουτράκια μου αυτή τη φορά, θα δείτε εδώ το τραπεζάκι του μικρού στο σαλόνι που κάνουμε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Πλαστελίνες, κατασκευές, ζωγραφικές, τέλος πάντων. Αλλά έχει βολέψει πολύ, η αλήθεια είναι, το τραπεζάκι, και το χρησιμοποιώ τώρα στις πρώτες gaming αγορές. Yeah, come on. Λοιπόν, και τι εννοούμε με αυτό? Έχω και τη γάτα εντωμεταξύ που είναι λιγάκι... είναι λίγο περίεργη η φάση, είναι αρκετά... τι να πω, έτσι, κινητική. Τέλος πάντων, οι πρώτες gaming αγορές για το κανάλι, μια θεματική που εμένα με ευχαριστεί ασύλληπτα πολύ. Μου αρέσει πάρα πολύ να βλέπω παιδιά να κάνουν gaming αγορές, γιατί παίρνω ιδέες και εγώ και μου αρέσουν πολύ τα παιχνίδια, από ό,τι έχετε καταλάβει. Οπότε όταν κάνω δουλειές, όταν είμαι στη δουλειά και μπορώ και βλέπω, λοιπόν, οπότε κάνω και εγώ το πρώτο μου βιντεάκι και θα ξεκινήσω από την πιο παλιά κονσόλα και θα πάρουμε μπρος, συγκεκριμένα για περίμενε, γιατί θα το ξέχασα, κάτσε να το φέρω. Λοιπόν, επέστρεψα πολύ γρήγορα και σύντομα. Θα ξεκινήσουμε από την πρώτη κονσόλα και συγκεκριμένα το Sega Mega Drive. Θα έλεγα PlayStation, αλλά ευτυχώς το θυμήθηκα. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν το βιντεάκι μας με αυτό το παιχνιδάκι, παιδιά. Ο Σιλβέστρος και ο Tweety. Ιταλική έκδοση τώρα είναι αυτή, κατά είναι. Τέλος πάντων, αυτό εδώ το παιχνιδάκι, το οποίο λογικά είναι, ναι, το D-side scroller, κλασικά. Λατρεύω, παιδιά, τα Mega Drive παιχνίδια. Λατρεύω τις θήκες τους. Γενικώς με αυτή την κονσόλα μεγάλωσα και ανδρώθηκα, οπότε κάτσε να δούμε. Ναι, μέσα δεν έχει το manual, έχει το κασετάκι, αλλά δεν βαριέσαι, έχει αυτή την υπέροχη θήκη. Λοιπόν, κοψοχρονιά, κάνα δεκάρικο. Συνήθως, βασικά πλέον αγοράζω μόνο από site αγγελιών, φίλοι. Από μαγαζιά, αν δω κάτι καινούριο που μου αρέσει, στα καινούρια δηλαδή περισσότερο, στα μοντέρνα, σπάνια τώρα σε used, γιατί τα μαγαζιά γενικώς τα ψιλοβαράνε, ενώ σε site αγγελιών μπορείς να βρεις και την προσφορούλα σου, την καλή σου την τιμή. Οπότε το βρήκα αυτό γύρω στο δεκάρικο. Δεν το έχω βάλει να το δοκιμάσω, αλλά θα έρθει η στιγμή του. Λοιπόν, και πάμε παρακάτω. PlayStation 1, πάρε αυτήν εδώ την παιχνιδάρα, Colin McRae 2. Τι παιχνιδάρα, ρε Χριστέ μου. Αχ, δεν βλέπετε και τα μούτρα μου, τι ωραία. Και ελέγχω και το γυάλισμα, κοιτά. Εδώ γυαλάει. Λοιπόν, οπότε, Colin McRae 2, εξαιρετικός τίτλος για το PlayStation 1, ασύλληπτες γραφικάρες, ασύλληπτα εφέ, τα αυτοκίνητα να διαλύονται, να σπάνε, να περνάς μέσα από λακκούβες, μέσα από νερά, μέσα από πάγους, τα έχει όλα. Και αυτό γύρω στα 12 ευρώ, ρε παιδιά. Το ψάχνα πάρα πολύ και βρέθηκε ένα φιλαράκι εκεί και μου το πούλησε. Λοιπόν, και μέσα πως είναι? Καλά, εντάξει. Βιβλιαράκι και το συντάκι σε εξαιρετική κατάσταση. Πολύ χαρούμενος, παιδιά, που το βρήκα. Και πάμε παραπέρα, γιατί έχω αρκετά πράγματα να σας δείξω. Λοιπόν, πάμε επόμενα 13 ευρώ. Πάρτο. Chase the Express, παιδιά. Τι είναι τώρα αυτό? Πρέπει να είναι και η γερμανική έκδοση, αλλά δεν βαριέσαι, δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι στο ύφος του Resident Evil, στατικές κάμερες, διαδραματίζεται μέσα σε τρένο και είναι χοροράκι. Και πρέπει να έχει διπλό συντάκι.
Ναι ρε παιδιά. Κοίτα, κάποτε βάζανε 2 δίσκους. Τώρα οι ματζήριδες, οι τσίπιδες και οι γύφτοι, τίποτα. Φάγανε τα manual, τώρα καταστρέφουν και τα σιδιά. Κοίτα εδώ τώρα κατάστα. Αχ, δεν μπορώ. Και εντάξει, είναι λίγο περίεργα εδώ έτσι όπως είμαι στημένος, οπότε είναι λίγο δύσκολο να σας τα γυρνάω. Ναι, είναι στα γερμανικά ρε. Γάμο. Δεν βαριέσαι όμως, το ήθελα πολύ αυτό το παιχνιδάκι παιδιά. Και το βρήκα. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα. Τώρα τι έχουμε, PlayStation 2. Θεέ μου. Λοιπόν, πάμε. Άσε να το φέρω εδώ δίπλα, το πρώτο το είδατε. Να το. Crash Bandicoot The Wrath of Cortex, το τέταρτο παιχνίδι στη σειρά. Όχι ψέματα. Με το πρώτο, δεύτερο, τρίτο στο πρώτο PlayStation, μετά Crash Team Racing, μετά το Crash Bash και μετά αυτό. Λοιπόν, έχω ακούσει τα καλύτερα, έχω διαβάσει τα καλύτερα. Δυστυχώς στο PlayStation 2 πρέπει να κυκλοφορήσανε γύρω στους 4-5 τίτλους. Εγώ έχω αυτόν και κάτι πρέπει να έχω άλλο στο Wii που δεν θυμάμαι. Αλλά θέλω οπωσδήποτε το του Insanity με το πράσινο το εξωφυλλάκι. Τη Sierra είναι αν θυμάμαι καλά. Γενικώς θα θέλω τα Crash γιατί εντάξει είναι παιχνιδάρες. Είναι βέβαια πολύ δύσκολα παιχνίδια. Λοιπόν αυτό γύρω στα 15 ευρώ νομίζω μου πήγε, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, ωραίο εξώφυλλο, φανταστικό εξώφυλλο. Δεν μου αρέσουν οι Platinum εκδόσεις, αλλά γενικώς τα Crash τα χτυπάνε, οπότε είναι μια καλή λύση για να μην δώσεις πολλά. Έτσι, Crash Bandicoot, Wrath of Cortex. Και προχωράμε. Όπως επίσης βγήκανε 4-5 παιχνίδια. Σπάιρο ο Σπυράκος από εδώ ο Δρακούλης. Τι φοβερή εξώφυλλάρα είναι αυτή. Έχω κόλλημα ρε παιδιά με τα εξώφυλλα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Από παιδί μ' αρέσανε. Στα βιβλία, στα CD, στους δίσκους. Αχ, στα βιντεοπαιχνίδια. Δεν το χορταίνω να το βλέπω. Αυτό ήταν ένα από τα 4-5 παιχνίδια που κυκλοφορήσανε στην PS2 era και ήταν μια αναγέννηση για τη σειρά. Πρέπει να τα ψάξω, να τα βάλω, να τα παίξω και να τα τσεκάρω. Αυτό το έβαλα, το είδα λιγάκι και φαίνεται τρομερό. Μέσα εννοείται έχει τα πάντα. Δισκάκι, πιξεράκι, τι ωραίο ρε παιδάκι μου. Θα το βάλω να το τσεκάρω και προχωράω και πάω. Λοιπόν, γι' αυτό έχω ακούσει τα καλύτερα. Spider-Man Web of Shadows και υπάρχει και έκδοση στο PSP, αλλά εγώ το έψαχνα εδώ και το βρήκα και αυτό γύρω στα 13 ευρώ και γενικώς τα Spider-Man τα τσιμπάνε στις τιμές, ειδικά του PlayStation 3 που είναι της Activision νομίζω, και αυτό και στα PlayStation 3 είναι της Activision. Και εδώ έχεις και άλλους ήρωες ρε παιδιά να παίξεις μπάλα. Έχεις το Venom από ό,τι βλέπω. Έχεις διάφορες ωραίες στολές για τον φίλο το Spidey. Και πρέπει να έχει τρομερά επίπεδα να παίξεις μέσα. Κάποιος το έλεγε κάπου και το είχα δει και μ' άρεσε πολύ, οπότε το έβαλα μπρος να το βρω και το βρήκα. Σε ό,τι δείτε, επειδή δεν τα έχω παίξει αυτά που θα σας δείξω, δώστε ρε εσείς μια ιδέα. Είναι καλά? Ποιο να πιάσω και να λιώσω, για πείτε μου. Αλλά αυτό φίλοι έβαλα και το είδα και έπαθα την πλάκα μου. Μιλάμε για σκληρή παιχνιδάρα, δύσκολη αλλά παιχνιδάρα. Πάρτο. Alien Hominid. Τι παιχνιδάρα είναι τούτη. Μιλάμε για παιχνιδάρα, δεν ξέρω πώς να σας το πω. Είναι ένα run and gun τύπου με εξωγήινους. Έχει και ωραία μουσικούλα. Πηγαίνεις, την πέφτουνε πολύ, τους διαλύεις, έχει και αίμα φάση. Είναι κόμικ τύπου. Δεν γερνάει ποτέ.
Όταν λέμε δεν γερνάει, το παίρνεις τώρα, παίζεις, είναι ασύλληπτο ρε. Είναι φανταστικό. Αυτό το είχα χτυπήσει από το Console Club και είχα δώσει ένα 25. Αλλά αυτό πρέπει να είναι πριν από τρίμηνο. Αλλά ήθελα να το δείξω. Είναι ρε παιδιά όμως, είναι αυτή η περίοδος της 6ης γενιάς, γι' αυτό τη λατρεύω. Έχει να σου δώσει ό,τι μπορείς να φανταστείς. Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Δηλαδή τα πάντα. Τα πάντα ρε, δεν κολλάγανε πουθενά. Έχει και σαβούρα, αλλά έχει και παιχνιδάρες. Και μέσα είναι έτσι πικτσεράκι, ζωγραφιστό δηλαδή το CD, και εδώ έχεις ένα μανιουαλάκι. Ναι με ένα ασπρόμαυρο, αλλά τι σε νοιάζει. Βλέπετε τι ωραία πράγματα. Προχωράμε. Πίνουμε νεράκι γιατί θα γκανιάξω. Και πήρα το ζεστό. Απίστευτος δεν είμαι. Λοιπόν, πού πάμε τώρα? Πάμε. Ας πάμε Xbox. Τα είδα όλα ρε. Xbox 360. Φύγαμε. Dead to Rights. Λοιπόν, αυτή η σειρά ξεκίνησε στην 6η γενιά, PS2, Xbox Original. Έχεις αυτόν εδώ τον τυπά και μαζί του έχει και ένα σκύλο, ο οποίος σκύλος είναι ο νούμερο 1 φίλος σου στη μάχη. Σου φέρνει health packs, επιτίθεται σε εχθρούς, σε προστατεύει. Έχω ακούσει πολύ και έχω διαβάσει πολύ ωραία πραγματάκια, ειδικά για το πρώτο παιχνίδι, το οποίο και έχω νομίζω στο PlayStation 2. Το δεύτερο δεν το έχω και βρήκα το τρίτο μέρος. Αυτό δεν νομίζω ότι έχει πάει και πάρα πολύ καλά, αλλά το βρήκα και το πήρα. Και αυτό σχετικά φθηνά, γύρω στα 10 ευρώ. Από εξωτερικό. Λοιπόν, και μέσα βιβλιαράκια, ιστορίες, συντάκια. Διπλό CD, όχι. Dead to Rights. Και βρήκα στα 13 ευρώ. Πω Θεέ μου, να το πω άλλη μια φορά. Πω ρε Παναγία μου. Κοίτα εδώ ρε παιδί μου. Metal Gear Solid HD Collection. Αυτά τα HD Collection τα θέλω ρε παιδιά. Έχω μερικά, αλλά που να τα βρεις τώρα, τα βαράνε. Λοιπόν, η συλλογή με το 2, 3 και το Peace Walker. Ναι, του PSP πρέπει να ήταν αυτό. Ή ήταν του Game... Όχι, το Twin Snakes είναι του GameCube. Τέλος πάντων, το 2 το έχω παίξει 9 στα 10 για μένα. Το 3 δεν υπάρχει, είναι από άλλο πλανήτη. Καλά, και το 2 10 στα 10, αν θέλω μαλακίες λέω. Είναι από άλλο πλανήτη, το 3 είναι το αγαπημένο μου. Μιλάμε συλλογάρα. Σε άλλη γλώσσα είναι αυτό, γι' αυτό ίσως το βρήκα φθηνά, αλλά μέσα έχει αγγλικά, εννοείται, και δύο δισκάκια, το 2, το 3, λοιπόν, και το Peace Walker. Χαίστηκα από τη χαρά μου όταν το βρήκα, παιδιά, αυτό. Λοιπόν, πάμε. PlayStation 3. Αυτό εδώ, λοιπόν, αυτό εδώ πρώτη φορά το έμαθα και το είδα από το φίλο το Βασίλη τον Νίτσι Tasty. Λοιπόν, δεν ήξερα καν ότι υπάρχει, είναι της AMC, κανονικά, το έχει φτιάξει η Activision. Walking Dead με τον φίλο μου τον Daryl, μια εξαιρετική, τέλος πάντων μια σειρά πολύ καλή, φανταστική, είχε κάτι μούφες κύκλους μέσα, αλλά δεν βαριέσαι. Εμένα μου αρέσουν και τα spin-offs πάρα πολύ, τρελαίνομαι για τα spin-offs τους. Λοιπόν, do you have what it takes to survive? Λοιπόν, χοροράκι πρώτου προσώπου. Το είχα βρει, πόσο το βρήκα, κάνα 20 το είχα βρει αυτό. 20 το είχα βρει. 25 Console Club.
Αλλά όταν το είδα, το χτύπησα απευθείας, δεν σκέφτηκα τίποτα. Και το έβαλα στη συλλογή και εννοείται ότι αυτό θα πάρει θέση. Πάμε παραπέρα. Λοιπόν, αυτό το βρήκα ένα 6 ευρώ. Angry Birds. Το είχα λιώσει στο κινητό όταν πήγαινα δουλειά. Τότε με τον ηλεκτρικό πήγαινε ερχόμουνα. Το είχα πεθάνει, παιδιά. Είναι τα παιχνίδια του κινητού αυτά. Λογικά. Τέλος πάντων το βρήκα και επειδή είχα καλή επαφή μαζί του, το πήρα. Δεν ξέρω τώρα, είναι σπάνιο, δεν είναι, τι είναι. Πάντως μου άρεσε πάρα πολύ. Angry Birds Trilogy. 3 παιχνιδάκια έχει. Θα έρθει η ώρα του. Και τελευταίο για PlayStation 3, αυτό μου ήρθε πολύ πολύ πρόσφατα και είναι το... το άνοιξα. Clive Barker's Jericho. Αυτό το ήθελα πάρα πολύ, ήταν τσιμπητή η τιμή, το βρήκα $1. Και είναι σε κατάσταση φανταστική. Το παιχνιδάκι αυτό πρέπει να είναι χοροράκι, 2007 από ό,τι είδα πίσω. Είναι ένα first person action survival horror shooter. Τα είπα καλά? Και ανυπομονώ να το δω αυτό, ανυπομονώ. Αν έβρισκα στο 360 να το πάρω θα το έπαιρνα εκεί. Αλλά το βρήκα Play 3, δεν βαριέσαι, το πήρα. Λοιπόν, τελειώσαμε και με PlayStation 3 και πού πάω ρε παιδιά? Θα πάω στο ένα και μοναδικό Xbox One. Αυτή την έκδοση που την πήρα 19 ευρώ. Wanted Collector's Edition, ένα παιχνιδάκι που πήρε μέτριες κριτικές, θεωρώ ότι θα είναι γύρω στο εξαράκι, αλλά δεν βαριέσαι, είναι ένα action adventure, όχι adventure, ένα action shooter, third person action shooter, το οποίο παιδιά μέσα έχει πολύ πολύ ωραία πράγματα. Έχει, εγώ τρελαίνομαι για τα Steelbook. Τρελαίνομαι, δεν ξέρω ρε παιδί μου, σε πολλοί κόσμο δεν αρέσουν. Λοιπόν, έχει μέσα ένα βιβλιαράκι, πολυσέλιδο. Έχουν κάνει φανταστική δουλειά πάντως εδώ στην Collector, στην οποία σας ξαναλέω βρήκα 19 ευρώ. Όπλα, τους κακούς, τους συντρόφους. Είσαι μια ομάδα από συντρόφια και πηγαίνετε τώρα και πλακώνεστε με τα όπλα. Δεν ξέρω πολλά, αλλά όταν το είχα κατά νου, κοίτα εδώ, πω στυλμπουκάρα. Τι στυλμπουκάρα είναι αυτή ρε παιδάκι μου. Αχ, πόσο μ' αρέσει. Πόσο μ' αρέσει ρε παιδί μου. Τι έχει μέσα? Έχει το soundtrack. Πω τρελαίνομαι ρε εσείς. Όταν έχει το soundtrack μέσα. Και έχει και κάρτες της πουτάνας, έχει πράγμα. Anyways. Προχωράω γιατί θα βγει μια ώρα, δεν θα έχω μνήμη και στο τέλος δεν θα έχω βίντεο. Λοιπόν, φύγαμε και από το Wanted, το οποίο είναι ζελατινάτος. Βλέπετε δεν το είχα ανοίξει καν. Ή το είχα ανοίξει? Είμαι μαλάκας, το είχα ανοίξει. Γυάλιζε πολύ και μου φάνηκε ότι ήταν ζελατίνα. Έφυγε. Λοιπόν, πάμε. Nintendo Switch. Ναι ρε παιδιά, έχω και Nintendo Switch, έχω και τα πάντα. Λοιπόν, φύγαμε. Ultros 19-20 ευρώ. Τι είναι αυτό? Αυτό είχε μια φανταστική συλλεκτική έκδοση που εγώ δεν την πρόλαβα να την πάρω. Δεν έδωσα τότε σημασία και δεν την πήρα και πήρα τα παπάρια μου. Αλλά το ξαναβγάλανε στη φορά και για ένα 20 το πήρα. Είναι ένα Metroidvania πολύ ιδιαίτερο, πολύχρωμο, σε σημεία επιληψίας δηλαδή να πάθεις, αλλά είναι μοναδικό στο είδος του. Και μέσα εντάξει, αλλά το πήρα και αυτό έχει σημασία. Φεύγει, έρχεται, πάρτο, το λατρεύω, Kirby, πω Θεέ μου, Kirby ρε. Είσαι τώρα φάση Last of Us παιδικό.
Αυτό, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Δηλαδή ρουφάει, μεταμορφώνεται, έχει επίπεδα. Είναι πολύ ευχάριστο και ό,τι πρέπει για διακοπές. Kirby and the Forgotten Land. Απίστευτη παιχνιδάρα, όσο και να σας φαίνεται παιδικό. Όπως λένε ότι απίστευτη παιχνιδάρα είναι και τούτο εδώ που θα σας δείξω. Έχω ακούσει τα καλύτερα, έχω διαβάσει τα καλύτερα. Ανυπομονώ να έρθει η στιγμή του Astral Chain με έναν εκπληκτικό χειρισμό, με μια εκπληκτική ιστορία, με δύο τύπους της αστυνομίας σε φάση cyberpunk. Blade Runner. Τέλος πάντων, λοιπόν, Astral Chain. Είναι παιχνιδάρα ρε. Να το βάλω να το λιώσω. Για πείτε. Λοιπόν, πάει και το... Όχι, δεν πάει. Λοιπόν, αυτό εδώ μου το έχει κάνει δώρο η Σοφούλα μου. Αφού την έπρεξε να μου το πάρει, μου το πήρε. Νίκο Ντερίκο. Η Collector's Edition. Δεν θα την ανοίξω να τη δούμε γιατί βαριέμαι. Αλλά μπορεί και να την ανοίξω. Λοιπόν, είναι ένα 2D, 3D τύπου Crash Bandicoot. Εξαιρετική δουλειά, πανέμορφο παιχνίδι, ό,τι πρέπει φίλοι για να ασχοληθείτε στο Nintendάκι και μέσα. Το παιχνίδι καλά, το παιχνίδι το έχω στο ράφι και εδώ έχει ένα πολυσέλιδο αριστουργηματικό. Αχ, κοιτάτε εδώ, τι ωραία πραγματάκια. Μπουκλετάκι. Πολύχρωμο εδώ, οι χαρακτήρες, ιστορίες, τα μποσάκια, ό,τι θέλεις. Γύρω στο 30 είχε πάει αυτό. Φύγαμε. Λοιπόν, ξεκινάμε PlayStation 4 και προχωράω ταχύρυθμα. Πάρτο. Days Gone. Ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια όλων των εποχών. Μην ακούτε τι πίπες λένε. Το θάψαν το παιχνίδι αυτό. Κακώς το θάψανε. Κλείσανε τον τάφο τους. Μαλακιστήκανε και οι ίδιοι όμως της Bend Studios. Τέλος πάντων, μην τα ξαναλέμε. Μακάρι να βγει δεύτερο μέρος κάποια στιγμή. Πάρε τη στυλμπουκάρα σου εδώ. Πάρ' το εδώ να το έχεις, να το χορταίνεις. Και μέσα το soundtrack και το παιχνίδι. Και φυσικά ένα artbook με το φίλο μου τον Deacon, έναν από τους αγαπημένους μου χαρακτήρες, γιατί μου θυμίζει Daryl. Εδώ φάση τα έχουμε πει, Oregon, τα έχουμε πει εδώ, νύχτα με ορδές. Τα έχουμε πει που παίρνεις τη μηχανή και τρέχεις και δεν βρίσκεις βενζίνα και στην πέφτουνε τα ζώμπια και τα κολόσκυλα. Λοιπόν, νούμερο 10. Ένα δεκαράκι παίρνει αυτό το παιχνίδι, ξεγυρισμένο. Ειδικά αν το δείτε σήμερα, δεν θα τρίβετε τα μάτια σας. Τι κάνει στο PlayStation 5 αυτό το έπος. Φεύγω. Ένα παιχνίδι που έψαχνα πάρα πολύ καιρό, ασύλληπτο καιρό. Και το βρήκα. Και είναι και ζελατίνα. Και είναι και ένα δεκάρικο. Deadlight Director's Cut. Σαν να σου λέω φίλε Inside, σαν να σου λέω Limbo, σαν να σου λέω Little Nightmares, τέτοια φάση παιχνίδι. Αυτό είχα δει, αυτό έχω την εντύπωση ότι είναι. Λοιπόν, 2D side scroller, δηλαδή κινείσαι έτσι 2,5D διάσταση καλύτερα. Λοιπόν, έχεις ένα τύπο σε ένα περιβάλλον έτσι τύπου horror, προσπαθεί να ξεφύγει από ό,τι βλέπω εδώ. Deadlight Director's Cut. Οπωσδήποτε μετά το Mafia θα μπει αυτό. Φεύγω σε ένα παιχνίδι που πήρα στα 5 ευρώ. Gravel. Τι Gravel, τέλος πάντων. Είναι με οχήματα εδώ, μέσα στις λάσπες και τα χώματα. Δεν είχε πάρει για τις καλύτερες κριτικές. Γύρω στο εξαράκι πρέπει να είναι. Εγώ το πήρα γιατί λατρεύω τα racing. Και προχωράω. Κάτι που δεν σας έδειξα γιατί ξέχασα στο προηγούμενο βίντεο και έχει μείνει ακόμα στη ζελατίνα και κουνιέται κιόλας. Είναι το Street Fighter. Αυτό το έχω πάρει πιο παλιά. Απλά ήθελα να το δείξω γιατί είναι ζελατίνα, ξέχασα να το σφάξω. Street Fighter 6, έχω μείνει στο Street Fighter 2.
Ανυπομονώ να το παίξω γιατί έχει γραφικάρες και γενικώς τα racing και τα fighting είναι δύο κατηγορίες, ρε παιδί μου, που θα παίξω από λίγο, αλλά τις λατρεύω, δεν ξέρω ρε παιδιά, μου αρέσουν πάρα πολύ. Και το βρήκα στα 15 ευρώ και το πήρα. Από Ozone είναι αυτό, έφυγε. Λοιπόν, άστο, αυτό δεν είναι κάτι. Πάμε PlayStation 5. Αυτό ήρθε προσφάτως και είναι το Achilles Double Pack Troy Edition. Στην ουσία είναι δύο παιχνιδάκια αυτά, πρέπει να είναι isometric φάση, δηλαδή κάπως από πάνω τους βλέπεις τους φίλους και είναι τώρα εδώ που στον Κόρακα είναι αρχαία Ελλάδα, 3 χαμός εκεί. Εν τω μεταξύ να σας πω λίγο κάτι. Αυτό εδώ το παιχνιδάκι, η εκδότρια είναι η Meridian, καλά το λέω ωραία. Αυτή η εκδότρια βγάζει πολύ ωραίες εκδόσεις. Τι είπα τώρα, τι εννοώ. Slipcase, το παιχνίδι, και μέσα σου έχει και μια καρτούλα, αλλά σου έχει και ένα βιβλιαράκι ρε παιδιά. Τώρα εμένα με βαράει συναισθηματικά τώρα αυτό εδώ. Πω Θεέ μου. Κοίτα εδώ κατάσταση. Και γενικώς έχω καταλάβει ότι αυτή η εκδότρια που πάει και βάζει το χέρι της στα παιχνιδάκια 8 στα 10 είναι και καλά παιχνίδια. Αυτό είναι γύρω στο 7 με 8 βαθμολογία. Άλλο ένα που θα βάλω να δω μετά το Mafia μαζί με το Deadlight, οπωσδήποτε. Και πρόσεξε φίλε, εσύ που με βλέπεις. Λοιπόν, κάτσε. Λοιπόν, το βλέπεις, κοίταξε, Meridian, έτσι. Και αυτή η έκδοση, LC Magic Tech Edition. Το ίδιο, slipcase μέσα βιβλιαράκι. Αυτό δεν το έχω πάρει τώρα, το έχω πιο παλιά. Αλλά είναι γύρω στα 14 ευρώ αυτό. Και είναι ένα 2D χαμό στην οθόνη, τύπου, όχι run and gun ακριβώς, αλλά έχει ρε παιδί μου, πώς να το πω τώρα, δεν μου έρχεται και η λέξη. Γίνεται χαμός πάντως, πέφτει πολύ ξύλο, πολλές ρηπές από σφαίρες. Λοιπόν, και το I Hate Displays που πήρα προσφάτως από δημιουργούς ex Bloober Team, έχω την εντύπωση, I Hate Displays, σας το είχα δείξει αυτό, Meridian και αυτό, όπως και το Astral Awaken, είπα καλά, Awaken Astral Blade, Slipcase, αυτό είναι του D Metroidvania, μέσα βιβλιαράκι, ιστορίες, ασύλληπτες εκδόσεις, ασύλληπτες. Λοιπόν, προχωράω όμως. Αυτά θα τα δούμε και σε άλλο βίντεο, πιο αναλυτικά να σας τα ανοίξω, να σας τα δείξω. Πάμε με τα τελευταία 3 παιχνιδάκια. Άλλο ένα παιχνίδι που ξέχασα να δείξω είναι αυτό, την προηγούμενη φορά. Blades of Fire. Γύρω στα 15-16 ευρώ και αυτό καινούριο. Είναι καινούριο παιχνίδι του 23. Στα πρότυπα του God of War. Με ένα φανταστικό, λένε, crafting system και με όπλα που φτιάχνεις και με συνδυασμούς όπλων, είναι απίστευτο και στα γραφικά του, αλλά κάπου με τα περιβάλλοντα δεν τα πήγε τόσο καλά το συγκεκριμένο. Τι να σας πω, θα το δω και θα έχω μια άποψη. Blades of Fire, ξέχασα και αυτό να το σφάξω την προηγούμενη φορά. Είναι ζελατίνα. Και πάμε στα 2 τελευταία παιχνιδάκια. Αυτό έχει κυκλοφορήσει σε βιβλίο, το λέει και πάνω νομίζω, ο φίλος ο Bernard Werber. Ναι, είναι βασισμένο σε βιβλίο, η Αυτοκρατορία των Μυρμηγκιών. Έχει πάρει εξαιρετικές κριτικές παιδιά αυτό και είναι της Microids. Όπως και η Meridian, έτσι και η Microids φτιάχνει ωραίες συσκευασίες στα παιχνίδια και μέσα έχει στυλμπουκάρα. Αυτό πήγε γύρω στα 30. Έχει αυτό το ασύλληπτο steelbook που δημιουργεί ένα μυρμηγκί και μέσα είναι αυτό. Έχει ένα κωδικό τώρα εκεί για free download, λέει artbook, τέλος πάντων.
Λένε ότι έχει φανταστικά γραφικά, είναι στην ουσία ένα real-time strategy. Κάτι έχει να κάνει ρε παιδί μου αυτό με τα μυρμήγκια τους φίλους και οδηγάς ολόκληρο στρατό μυρμηγκιών και τους προχωράς ας πούμε μέσα στο παιχνίδι να κάνεις τα διάφορά σου. Δεν ξέρω πολλά, αλλά μ' άρεσε εξαιρετικά αυτή η έκδοση και επειδή μ' αρέσουν τα διαφορετικά παιχνίδια θα το τσεκάρω. Τελευταίο παιχνιδάκι, έχουμε φτάσει τη μισή ώρα από ό,τι βλέπω, είναι το Double Dragon, 25 ευρουλάκια Ozone. Σε βάθος τριμήνου ή τετραμήνου είναι αυτές οι αγορές. Λοιπόν, artbook μέσα, Microids και αυτό, το βλέπετε. Αυτό και αυτό δεν τρελάθηκε ο κόσμος πολύ μαζί του, είναι ένα beat em up στην ουσία. Πολύ γνωστή σειρά τα Double Dragon και παλιά σειρά. Slipcase, Steel Bucara. Το δαχτυλιδάκι το βλέπετε. Λοιπόν, πού να το. Και μέσα, κοίτα εδώ εκδοσάρα. Βγάζεις το δισκάκι. Τσακ. Και κάρτες μέσα έχει. Και βιβλιαράκι έχει. Και όχι βιβλιαράκι, αφίσα έχει που δεν μπορώ τώρα να την ανοίξω. Καρτούλες. Φανταστική έκδοση, φθηνή πάρα πολύ για καινούριο παιχνίδι, γιατί είναι και καινούριο παιχνίδι το συγκεκριμένο. Και όχι, να το artbook έχει. Να και το artbook. Αυτές ήταν οι αγορές λοιπόν που έχω κάνει σε διάστημα σε βάθος τριμήνου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μου. Ελπίζω να σας κράτησα ωραία παρέα, ελπίζω να μην έτρεξα το βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά με κάτι καινούριο. Ίσως με ένα ranking. Εκεί όμως θα πέσουν γορμιά. Bye!